Ας δείξουμε τον κόμπο Snelling Hook, ο οποίος είναι ένας πολύ δυνατός κόμπος για δέσιμο αγκιστριού. Μπορεί να γίνει σε όλες τις διαμέτρους και νούμερα στην εγγλέζικη τεχνική. Στο παράδειγμα θα χρησιμοποιήσουμε μεγάλα αγκίστρια για να το καταλάβετε στο παράδειγμα. Η πορτοκαλί πετονιά στη συγκεκριμένη περίπτωση υποθέτουμε ότι είναι το παράμαλό μας. Κάνουμε μια μικρή θηλιά στην άκρη και τοποθετούμε το αγκίστρι μας με την παλέτα ανάμεσα στα δάχτυλά μας. Στρώνουμε τις πετονιές για να μπορέσουμε να δουλέψουμε και σφίγγουμε στο σημείο αυτό. Καλά. Βάζουμε τα δάχτυλά μας μέσα από τη θηλιά, από πίσω τη θηλιά, και πάντα θα δουλεύουμε, τα δάχτυλά μας θα πηγαίνουν αυτό κάτω και αυτό επάνω. Ξεκινάμε κάνοντας την πρώτη κίνηση, το πρώτο πέρασμα, το οποίο είναι αυτό. Όπως έρχονται τα δάχτυλά μας στο κατέβασμα, βλέπουμε τις ρόγες των δάχτυλων μας. Η επόμενη κίνηση είναι να γυρίσουμε τα δάχτυλά μας ώστε να βλέπουμε νύχια και πάντα σπρώχνουμε δεξιά και από πάνω, κάνοντας το δεύτερο πέρασμα. Η κίνηση είναι αυτή. Εδώ προσέχουμε να τραβάμε λίγο μπροστά την πρώτη πετονιά για να έρχεται όταν κατεβάζουμε τα δάχτυλά μας, να έρχεται και να πηγαίνει σπήρα-σπήρα και να στρώνει ο κόμπος. Κάνουμε γύρω στις 9 με 10 φορές αυτά τα περάσματα και όταν τελειώσουμε, κρατάμε με τα δάχτυλα του αριστερού μας χεριού τη θηλιά που είχαμε, τραβάμε το κομμάτι αυτό μπροστά, γιατί εδώ υπήρχε μια θηλίτσα που είχε μείνει από το πρώτο πέρασμα, και φέρνουμε και το υπόλοιπο κομμάτι πίσω. Ο κόμπος μας είναι σχεδόν έτοιμος, το μόνο που μένει είναι να γυρίσουμε την πετονιά να έρθει από την μπροστινή μεριά της παλέτας και χρησιμοποιώντας το πενσάκι μας να σφίξουμε τον κόμπο μας. Αφαιρούμε το κομματάκι που δεν χρειαζόμαστε και το δέσιμο μας είναι αυτό.